Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, με αφορμή τη συζήτηση για τον προϋπολογισμό και ιδιαίτερα το σκέλος που αφορά στις δημόσιες επενδύσεις που μειώνονται εκ νέου κατά 400 εκατομμύρια το 2015, θα ήθελα να σταθώ στο ζήτημα της ανάπτυξης και συγκεκριμένα για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης και το νομό Ξάνθης. Όσον αφορά την ανάπτυξη, όπως γνωρίζει η κυβέρνηση, που ήρθε επιτέλους μετά από χρόνια επίπονων μέτρων και θυσιών, να σας δώσω σύντομα τα στοιχεία που αφορούν την Ξάνθη. Στο 42% έχει φτάσει η ανεργία και αυξάνεται συνεχώς η μετανάστευση όχι πλέον μόνο των νέων επιστημόνων, αλλά ολοένα και περισσότερο των εργατών που μεταναστεύουν γιατί αδυνατούν να βρουν έστω και ένα μεροκάματο. Στο 90% η ανεργία στο κλάδο της οικοδομής. Οι εργάτες μεταναστεύουν για να εργαστούν στα ναυπηγεία της Γερμανίας. Αυξάνεται συνεχώς το ποσοστό του πληθυσμού που φτωχοποιείται, που δεν μπορεί να καλύψει ούτε τις βασικές ανάγκες σύντησης, που βρίσκεται αντιμέτωπο με την εξαθλίωση, την περιθωριοποίηση και τον αποκλεισμό. Χαρακτηριστικό το παράδειγμα της συνοικίας του Δροσερού. Στο αγροτικό τομέα παραμένουν τα τεράστια προβλήματα των αγροτών, κυρίως σε σχέση με τις χαμηλές τιμές παραγωγών, αλλά και με τις οφειλές τους, με τις τιμές να έχουν καταρρεύσει και το μη συμψηφισμό της επιστροφής ΦΠΑ με τις οφειλές προς τον ΟΓΑ, αλλά και τον έμφυα. Οδηγούνται σε απόγνωση οι αγρότες που δίνουν την παραγωγή τους χωρίς να γνωρίζουν καν με ποια τιμή θα πληρωθούν. Στον κτηνοτροφικό τομέα, οι πρόσφατες επιζωοτίες ευλογίας και καταργικού πυρετού έχουν αφανίσει τα κοπάδια, προκαλώντας τεράστιο πλήγμα στην παραγωγή και στο εισόδημα των κτηνοτρόφων. Οι αποδεκατισμένες υπηρεσίες αδυνατούν να πραγματοποιήσουν ελέγχους ώστε να περιοριστούν τα κρούσματα, με αποτέλεσμα ασθένειες που μπορούν να ελεγχθούν να προχωρούν ταχύτατα, μολύνοντας εκατοντάδες ζώα και καταστρέφοντας το ζωικό κεφάλαιο της περιοχής. Στον τομέα της μεταποίησης, σχεδόν το σύνολο των μονάδων που λειτουργούσαν στηρίζοντας την τοπική παραγωγή έχουν σήμερα κλείσει, με αποτέλεσμα να χαθούν και πολύτιμες θέσεις εργασίας. Αυτές που ακόμα λειτουργούν, ιδιωτικοποιημένες πλέον, υποβαθμίζουν συστηματικά τις εργασιακές σχέσεις, προβαίνοντας σε απολύσεις και εφαρμόζοντας καθαρά οικονομικά κριτήρια, δεν στηρίζονται στα τοπικά προϊόντα. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα της ΕΚΑΠ, που ιδιωτικοποιήθηκε με διαφανή συμφωνία με την υποεκαθάριστη ΑΤΕ, την οποία συστηματικά αρνείται να μας κοινοποιήσει ο καθαριστής. Ως αποτέλεσμα της ιδιωτικοποίησης είχαμε απολύσεις εργαζομένων, κατάργηση της συλλογικής σύμβασης, αλλά και πρόσφατα την αυθαίρετη απόσπαση από την παραγωγή αποθηκευμένου μηχανήματος και μεταφορά του στο εξωτερικό. Επιβεβαιώθηκαν δυστυχώς οι προβλέψεις μας ότι η ιδιωτικοποίηση αυτή, που ζημίωσε και το ελληνικό δημόσιο, δεν θα έχει θετικό αποτέλεσμα για την τοπική κοινωνία, αλλά μόνο οικονομικό έφαλος για τον αγοραστή, που δεν σκοπεύει να λειτουργήσει την επιχείρηση, αλλά μόνο να εκμεταλλευτεί το μηχανικό εξοπλισμό. Αυτό είναι το μοντέλο ανάπτυξης που προωθεί η κυβέρνηση. Ιδιωτικοποίησης προς όφελος των λίγων, εκποίηση της δημόσιας περιουσίας, αδιαφορία τον αντίκτυπο που έχει αυτή η στρατηγική στις τοπικές κοινωνίες. Άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα, η εκποίηση των περιφερειακών αεροδρομίων, χωρίς να συνυπολογιστούν οι επιπτώσεις από πιθανές αυξήσεις των τιμών, τόσο στη μετακίνηση των πολιτών όσο και στον τουρισμό. Είχαμε προτείνει για τη ΣΕΚΑΠ ένα συνεταιριστικό σχήμα εργαζομένων και παραγωγών με τροποποιήσεις της παραγωγής, ώστε να εκμεταλλευτεί την υψηλής ποιότητας τοπική παραγωγή, που θα διασφάλιζε τις θέσεις εργασίας, αλλά και το εισόδημα των παραγωγών. Ένα μοντέλο ανάπτυξης δηλαδή με το κοινωνικό πρόσημο και όχι προς όφελος των λίγων εκλεκτών της κυβέρνησης. Αυτό είναι και το παραγωγικό και αναπτυξιακό πρότυπο που προτείνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ένα μοντέλο που θα στηρίζεται στη λαϊκή συμμετοχή, θα αναβαθμίζει την εργασία, θα αξιοποιεί την επιστημονική γνώση και την έρευνα, θα διασφαλίζει τα δημόσια αγαθά, θα σέβεται και θα προστατεύει το περιβάλλον και θα στηρίζεται στη συνεργασία του δημοσίου, του ιδιωτικού και του κοινωνικού τομέα. Στη βάση αυτή, ένα αναπτυξιακό σχέδιο για τη Ξάνθη θα σήμαινε τη δημιουργία των αναγκαίων υποδομών, όπως την αναβάθμιση του οδικού δικτύου του ορεινού όγκου που οδηγούν στα σύνορα με τη Βουλγαρία και που είναι σήμερα υπερφορτωμένο από την καθημερινή κίνηση τουριστική και εμπορική. Την αξιοποίηση του γεωδρομικού πεδίου,
Αυδείρων, Τοπύρου και Δήμου Μίκης, ως αναλυτική μορφή ενέργειας για αργοτικές και βιομηχανικές εφαρμογές, αλλά και τα ιαματικά λουτρά ως κομμάτι της τουριστικής αναβάθμισης της περιοχής. Την αντιμετώπιση του υπαρκτού προβλήματος υφαλμύρινσης των υπογείων υδάτων με έλεγχο των γεωτρήσεων με μικρής κλίμακας αρδευτικά έργα και προσαρμογή των καλλιεργειών και του τρόπου άρδευσης σε συνεργασία με σχολές του Δημοκρατίου και άλλων ιδρυμάτων για την αξιοποίηση όλων των νέων τεχνολογιών και όχι με φαραωνικά αρδευτικά έργα που αλλοιώνουν το τοπίο και επιβαρύνουν το οικοσύστημα. Στήριξη της αλίας με στήριξη του Ινστιτούτου Αλλιευτικών Ερευνών ώστε να συνεχίσει το επιστημονικό του έργο, αλλά και τη στήριξη των αλλιέων, όπως για παράδειγμα του αλλιευτικού συνεταιρισμού της Βιστονίδας που προσφέρει εισόδημα πάνω από 70 οικογένειες. Ανάπτυξη του τουρισμού με αξιοποίηση των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών της περιοχής, περιοχές Natura και περιοχές ιδιαίτερου φυσικού κάλους με σεβασμό στο περιβάλλον και αυξημένη προστασία των περιοχών αυτών. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Την αποδέσμευση από το ΤΑΙΠΕ της παραλίας των Μαγκάνων και της Φωνής της Αμερικής, ώστε να αποτελέσουν κομμάτι του τουριστικού σχεδιασμού της περιοχής και να μην πολιτούν για την ιδιωτική εκμετάλλευση. Προώθηση αναλυτικών μορφών τουρισμού και αναλυτικών τουριστικών δομών, όπως τα Green Key, καταλύματα με ενεργειακή αυτάρκεια και ολοκληρωμένη διαχείριση λιμάτων και σκουπιδιών, σε συνεργασία με τοπικούς παραγωγούς για την ταυτόχρονη προώθηση τοπικών προϊόντων. Ταυτόχρονα εξέταση της δυνατότητας επέκτασης του προγράμματος θεώρησης εισόδου βραχίας διάρκειας βίζα 72 ώρων που εφαρμόζεται στα νησιά του Αιγαίου, ώστε να ενισχυθεί ο τουρισμός και στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης. Οι κινήσεις αυτές θα έχουν σημαντικό αντίκτυπο στην τοπική κοινωνία. Θα δημιουργήσουν θέσεις εργασίας και εισόδημα, θα ανακόψουν τη μετανάστευση και την συναπαγόμενη γύρανση του πληθυσμού. Θα συμβάλλουν στην άρση των οικονομικών και κοινωνικών αποκλεισμών και συνολικά την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής. Ένα τέτοιο σχέδιο θα στηρίζεται πρωτίστως στις δημόσιες επενδύσεις και τα έργα υποδομών που μπορούν να λειτουργήσουν ως μοχλός ανάπτυξης αλλά και προσέλκυσης ιδιωτικών επενδύσεων, με διαφορετικά βέβαια κριτήρια και προσανατολισμό για την παραγωγική και κοινωνική ανασυγκρότηση της χώρας. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει σαφές και συγκεκριμένο πρόγραμμα για την ανάσχεση της ανθρωπικής κρίσης και την επανεκκίνηση της οικονομίας προς όφελος των εργαζόμενων και της κοινωνίας. Ευχαριστώ πολύ.